πουλί, όπως λένε οι ντόπιοι, μέχρι να γίνει πεταλούδα. Είναι δουλειά των γυναικών να μεγαλώσουν όπως πρέπει τα μεταξοπούλια τους. Οι άνδρες, την περίοδο αυτή που τα μικρά σκουλίκια μεγαλώνουν για να δώσουν το μετάξι, ασχολούνται με το να φέρνουν την τροφή, τα μουρόφυλλα, για να φάνε τα μικρά. Τις περισσότερες φορές οι σουφλιώτες μεγαλώνουν τα μεταξοπούλια μέσα στο σπίτι, σαν τα παιδιά τους. Ο Δήμος κάνει τον τελευταίο καιρό μια προσπάθεια να αναβιώσει εδώ το κουκούλι, η σειροτροφία. Πώς τη βλέπετε την ιδέα? Το πιστεύω θα ήταν πολύ σωστό αυτό το πράγμα. Θα κρατήσει πολύ το αποδό στο σουφλί. Γιατί μην ξεχνάτε ότι πολλοί νέοι φεύγουν για την Αθήνα, μην έχοντας εργασία εδώ πέρα στην επαρχία. Πιστεύετε ότι αυτή η προσπάθεια μπορεί να αποδώσει και οικονομικά, να δώσει δουλειά στα νέα παιδιά σαν και εσάς? Ναι, οπωσδήποτε. Αυτό είναι σίγουρο. Εσύ θα πήγαινες να εργαστείς αυτό? Αν ήταν μόνιμη εργασία και είχε καλά λεφτά, που πρέπει να έχει, αλλά αν ήταν μόνιμη, εντάξει, θα πήγαινα. Εσύ τι έχεις να πεις? Εγώ πιστεύω πως αν γινόταν ένα εργοστάσιο εδώ πέρα στο σουφλί για την επεξεργασία του κουκουλιού θα ήταν καλύτερα και εδώ θα είχαν εργασία περισσότεροι, όλος ο κόσμος θα βρίσκεται δουλειά. Δεν θα έρθουν. Θέλω να ρωτήσω κάτι εσένα. Να μου πεις αν σ' αρέσουν τα μεταξωτά. Τα μεταξωτά, ναι, είναι πολύ ωραία, αλλά εντάξει, δεν νομίζω ότι υπάρχουν ακόμη αυθεντικά μεταξωτά που κάνουν σαν υφάσματα. Νομίζω ότι αυτή τη στιγμή στο σουφλί υπάρχουν πολύ λίγα. Γιατί δεν υπάρχει επεξεργασία του μεταξοσκόλικα για να μπορεί να γίνει καθαρό μετάξι. Αν γινόντουσαν βιομηχανίες εδώ πέρα που θα φτιάχνανε μεταξωτά υφάσματα, εσύ θα ντυνόσουνα στα μεταξωτά? Αν ήταν φτηνά, φυσικά, ναι. Είναι πάρα πολύ ωραίο υφάσμα του μεταξωτό. Είναι ωραίο αυτό το πράγμα, ας πούμε, να κάνουν κάτι για να προωθηθεί το μετάξι, γιατί πραγματικά είναι πολύ ωραία τα μετάξι εδώ στο σουφλί. When the people go, then my mind is crying. When the children leave, entering the world with me. When the music plays.